Συνεχίζουμε influencer marketing ρυθμούς και με τα ευρήματα έρευνας αυτή τη φορά που διενήργησε το Humble Digital Agency εκ των χορηγών του συνεδρίου μας. Μαζί μας θα έχουμε τον Νίκο Ξιδά και founder και τη Μαριάννα Θωμαδάκη, Head of Client Planning. Look, Mom, I'm an influencer. Πάμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ακούγομαι. Καλημέρα. Εγώ ακούγομαι. Πάμε να ακούγομαι. Καλημέρα. Δεύτερη χρονιά. Ερχόμαστε να παρουσιάσουμε την έρευνα. Πέρσι είχαμε κάνει την αντίστοιχη έρευνα για τα social media και την ελληνική αγορά. Πρώτα, επιτρέψτε μας να συστηθούμε. Είμαι ο Νίκος Ξιδάς, founder της Humble. Μαριάννα Θωμαδάκη. Σήμερα, λοιπόν, είπαμε, μιας που θα μιλήσουμε για influencers και social media, για να γνωριστούμε λίγο. Σκεφτήκαμε να μοιραστούμε μαζί σας τους αγαπημένους μας influencer. Και στο διάλειμμα περιμένουμε να έρθετε κι εσείς να μας πείτε τους δικούς σας. Εγώ, λοιπόν, το τελευταίο διάστημα παρακολουθώ πολύ δύο TikTokers, την Rachel, που είναι neuroscientist και την συστήνω, και τη Ρεμπέκα, που μας μιλάει για μόδα. Βλέπουμε, λοιπόν, ότι το περιβάλλον αλλάζει και έχουμε πολλούς περισσότερους content creators και πιο niche influencers. Απ' την άλλη, η αγαπημένη influencer του Νίκου είναι η Κατερίνα Σαλάκα. Προφανώς δεν την ξέρετε, δεν πιάσατε το αστείο. Λοιπόν, προχωράμε. Πέρσι κάναμε, λοιπόν, την έρευνα για τα social media και τους Έλληνες και φέτος, πέρσι πήγε πολύ καλά. Είχαμε χιλιάδες downloads από όλη την αγορά, οπότε σκεφτήκαμε με αφορμή το συνέδριο να φτιάξουμε τη νέα έρευνα, αυτήν εδώ, στην οποία συμπεριλάβαμε και ερωτήσεις για influencers. Οπότε ξεκινάμε. Βλέπετε, ρωτήσαμε τον κόσμο ποιο είναι το αγαπημένο σου social. Σας το έχουμε τεμαχίσει ανά ηλικία να το δείτε. Πρακτικά το Instagram είναι πρώτο για όλες τις ηλικίες μέχρι και τα 35. Ακολουθεί δεύτερο το TikTok, έχει παγιωθεί αυτό. Και ανάλογα με το ηλικιακό group υπάρχει το YouTube ή στους πιο μεγάλους. Τη θέση του YouTube παίρνει το Facebook και αν δούμε ακόμα πιο μεγάλους, θα το δείτε στην πλήρη έρευνα που θα μοιράσουμε τις επόμενες μέρες, έρχεται το Facebook δεύτερο. Ρωτήσαμε σε ποιους λογαριασμούς, σε ποιες πλατφόρμες social έχεις λογαριασμό και αυτές είναι οι απαντήσεις. Αυτές είναι για το 13-17. Βλέπετε πόσο ψηλά είναι το Instagram και το TikTok. Βλέπετε επίσης πόσο ψηλά είναι το BeReal, που πέρσι δεν ήταν τόσο ψηλά. Βλέπετε πλατφόρμες όπως το Reddit, το Twitch κλπ. Βλέπετε και το Pinterest πόσο δημοφιλές είναι στους μικρούς. Αντίστοιχα εδώ η 18-24. 25-34 αρχίζει και πέφτει το BeReal, το Twitch και τα υπόλοιπα. Ανεβαίνει το Facebook. Και 35+ αντίστοιχα. Θα μοιράσουμε την παρουσίαση, οπότε θα έχει το χρόνο να τα δείτε με την ησυχία σας. Τι μάθαμε? Ουσιαστικά το Instagram είναι ο βασιλιάς των social στην Ελλάδα. Επίσης, οι μικρότερες ηλικίες, οι Gen Z, δουλεύουν πολύ το BeReal, το Reddit, το Twitch. Όσο μεγαλύτερος είσαι, τόσο πιθανότερο είναι να έχεις LinkedIn και Facebook. Και για τους μικρούς, το TikTok είναι εξίσου δημοφιλές με το Instagram. Ρωτήσαμε πόσο χρόνο καταναλώνει στα social media. Εδώ είναι η απαντήση ανά ηλικιακή ομάδα. Και ρωτήσαμε επίσης, αυτή είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, ρωτήσαμε, είδες κάτι στα social και πήγες μετά να το αγοράσεις? Δηλαδή, θέλαμε να μετρήσουμε την εμπορικότητα του κάθε καναλιού. Εδώ βλέπετε ότι έχουμε breakdown ανά ηλικία και breakdown, κάθε μπάρα είναι ένα κανάλι. Εδώ τι μας λέει ουσιαστικά? Ότι το Instagram είναι το πιο επιδραστικό στο να σε οδηγήσει να αγοράσεις κάτι. Το βλέπετε πώς κλιμακώνεται ανάλογα με την ηλικία. Όσο μεγαλώνει ο χρήστης είναι ακόμα πιο επιδραστικό. Δεύτερο, που δεν ήταν πέρσι, είναι το TikTok. Και στις μεγαλύτερες μόνο ηλικίες το Facebook προσπερνάει το TikTok σε εμπορικότητα. Άρα το trend που βγήκε από το TikTok, το TikTok made me buy it, ουσιαστικά είναι αληθές και βλέπουμε ότι από πέρσι έχει ανέβει κιόλας η επιδραστικότητα του TikTok κατά 2 μονάδες στο πόσο μας κάνει να βλέπουμε κάτι και να πάμε να το αγοράσουμε. Τώρα, πάμε σε ερωτήσεις για influencers. Ρωτήσαμε πόσο συχνά συμβουλεύεσαι έναν influencer προτού κάνεις μία αγορά και ένα εντυπωσιακό 60% απάντησε ότι εμπιστεύομαι από λίγο έως πολύ τους influencers για να κάνω μία αγορά. Άρα, οι influencers πουλάνε. Δεν είναι μόνο για brand awareness, πουλάνε κιόλας. Πόσο εμπιστεύεστε τις προτάσεις ενός influencer? Εδώ το 80% σου λέει ότι από λίγο έως πάρα πολύ τις εμπιστεύομαι.
Και μια ενδιαφέρουσα ερώτηση. Συχνά συζητιέται σε marketing meetings. Να πάμε με έναν mega influencer ή να πάμε με 2-3 πιο χαμηλούς influencers. Εδώ ρωτήσαμε τον κόσμο, εμπιστεύεσαι τους influencers που έχουν πολλούς followers ή εμπιστεύεσαι αυτούς που έχουν λίγους followers? Και όλες οι ηλικιακές ομάδες μας απάντησαν ότι εμπιστευόμαστε αυτούς που έχουν πολλούς followers. Μόνο οι μεγαλύτεροι άνθρωποι σε ηλικία άρχισε στις πίτες να εμφανίζεται ότι εμπιστεύομαι και τους influencers με λιγότερους followers. Αλλά οι πρώτοι, σε προτίμηση, σε εμπιστοσύνη μάλλον, είναι influencers με πολλούς followers. Αυτό δεν το περιμέναμε. Έχεις δει κάτι σε influencers, μια πρόταση αγοράς και πήγες και αγόρασες? Το 60% σου λέει ναι. Άρα εκ των πραγμάτων οι influencers, κάτι που είχαμε δει σε καμπάνιες, δεν είναι μόνο για brand awareness. Αν το στήσεις σωστά, μπορούν να σου κάνουν και πωλήσεις. Και τώρα θα μας πει η Μαριάννα ποιος ή ποια είναι ο νούμερο 1 αγαπημένος Έλληνας ή Ελληνίδα influencer. Πάμε να δούμε λοιπόν, και εδώ θα χρειαστώ τη βοήθεια του κοινού. Αν σας ζητούσα να μου πείτε σε 5 δευτερόλεπτα έναν ή μία influencer, ποιο θα ήταν το πρώτο όνομα που θα σας ερχόταν στο μυαλό? Πείτε απαντήσεις. Λοιπόν, σηκώστε το χέρι όσοι σκεφτήκατε την Ιωάννα Τούνη. Ωραία. Λοιπόν, από την έρευνα που μας απάντησαν με διαφορά η πιο αγαπημένη influencer στην Ελλάδα είναι η Ιωάννα Τούνη. Και προσέξτε, δεν λέω η πιο γνωστή, αλλά η πιο αγαπημένη. Οπότε δεν ρωτήσαμε ποιον ακολουθείς. Ρωτήσαμε ποιος είναι ο αγαπημένος σου, όχι ποιον ακολουθείς. Στη δεύτερη θέση η απάντηση ήταν κανένας, οπότε με μεγάλη διαφορά ήταν η πρώτη η Ιωάννα. Και εδώ έχουμε να δούμε και την επόμενη top 5. Έχουμε τον Fipster, την Duck Lily, τη Mary Boo, τη Cinderella και τους Unboxholics. Πάμε να δούμε και κάποια ακόμα insights που προέκυψαν από αυτές τις απαντήσεις. Παρόλο που γενικά είχαμε μια πάρα πολύ ξεκάθαρη top 6, όπως είπαμε και πριν, πλέον αλλάζει το περιβάλλον. Έχουμε πολλούς influencers και πιο niche, πολλούς content creators και με την έλευση του TikTok. Δεν είμαστε πλέον στην εποχή που θα έχουμε 2-3 mega celebrities τύπου Μενεγάκη. Οπότε λάβαμε πάρα πολλές απαντήσεις και διάφορες, από Super Kiki μέχρι την Πέρσα που είναι TikToker, τον Joe Mode και μέχρι και την Νατάσα Μποφίλη. Επομένως, όταν σχεδιάζουμε μια στρατηγική για influencers, έχει σημασία να βρίσκουμε το σωστό mix, να καταλαβαίνουμε το κοινό μας, αλλά και τα niche communities που δημιουργούνται πλέον. Συγγνώμη. Ωραία. Ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον case study σε σχέση με αυτό είναι αυτό της Σαμπρίνα Μπασούν, ή αλλιώς γνωστή ως Tube Girl, η οποία έγινε viral για τα TikTok της. Στα TikTok τη βλέπουμε να χορεύει στο μετρό του Λονδίνου, αναδεικνύοντας έτσι τη σημασία της αυτοπεποίθησης. Μέσα λοιπόν, σε μόνο λίγες εβδομάδες, από παντελώς άγνωστη, έκλεισε συμφωνίες με brands όπως MAC Cosmetics, Valentino, Bentley και διάφορα άλλα brands. Και αυτά τα brands κινήθηκαν πάρα πολύ γρήγορα, ειδικά τα MAC Cosmetics ήταν τα πρώτα που έκλεισαν τη συμφωνία. Επομένως, σε αυτό το περιβάλλον που όλα αλλάζουν με πάρα πολύ γρήγορους ρυθμούς, είναι σημαντικό να μπορούμε να παρακολουθούμε τι συμβαίνει, ποιος είναι in, ποιος είναι out, για να κινούμαστε γρήγορα. Ένα ακόμα σημαντικό insight, όπως μας το είπε και πριν λίγο η Μυρτώ, είναι ότι έχει αξία να αφήνουμε τους influencers να είναι αληθινοί. Έχουμε φύγει από την εποχή που βλέπουμε το πιο στυλιζαρισμένο και το πιο στημένο περιεχόμενο, το πιο διαφημιστικό. Και οι influencers αυτοί, οι πιο αγαπημένοι, έχουν αυτό το κοινό. Δείχνουν περιεχόμενο που είναι πιο transparent και αυτό αρέσει στο κοινό. Τέλος, θα παρατηρήσατε ότι από την top 6 που είδαμε, είχαμε ένα μίξ από διάφορα κανάλια. Δηλαδή, ο κάθε influencer είναι πιο δυνατός σε ένα διαφορετικό κανάλι. Είχαμε ένα μίξ από TikTok, Instagram και YouTube. Άρα, πλέον είναι πιο ξεκάθαρο από ποτέ ότι μία cross-channel στρατηγική μπορεί να είναι πολύ πιο αποτελεσματική. Και αυτό κάνουμε για τους πελάτες μας στη Humble. Ναι, ουσιαστικά ήθελα να πω, επειδή το τελευταίο καιρό είμαι στο TikTok και πολλοί κόσμος μου λέει «Να, τώρα σε βλέπω στο TikTok, μαθαίνουμε ότι κάνετε δημιουργικό, νομίζαμε ότι είστε performance agency». Να πάρω την ευκαιρία να πω ότι δεν είμαστε μόνο performance agency, το δημιουργικό είναι η βασική μας υπηρεσία, έχουμε και performance, έχουμε και TikTok, αλλά ήθελα να το αναφέρω με αυτή την ευκαιρία. Και αν θέλετε να λάβετε την πλήρη έρευνα που έχει αγαπημένους influencers ανά κατηγορία, τι content θέλει να βλέπει ο κόσμος από τους influencers,
ποιοι είναι οι πιο αγαπημένοι ξένοι influencers για τους Έλληνες. Θα τη δημοσιεύσουμε τις επόμενες μέρες. Μπορείτε να μας στείλετε ένα απλό email στο ideas@humble.gr και θα σας στείλουμε την πλήρη έρευνα. Επίσης, αν κάνετε τα πλάνα σας για το 2024, ideas@humble.gr. Ένα κενό email στέλνετε. Στείλτε μας ένα email για να πάρουμε το email σας και να σας τη στείλουμε. Σε μερικές μέρες, όχι αμέσως, γιατί φτιάχνουμε. Αν πλανάρετε για το 2024 και θέλετε ένα agency για να σας βοηθήσει, είμαστε εδώ, στη διάθεσή σας. Τέλεια το χρόνο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Πολύ πρακτικές λύσεις για πώς να το κάνουμε σωστά. Ωραία. Σε ένα περιβάλλον που αλλάζει πολύ γρήγορα, αλλά και που υπάρχει καταιγισμός στα feeds μας, πώς μπορούμε να ξεχωρίσουμε? Θα έρθω από εκεί. Έλα από εκεί. Πάρα πολύ απλά με το δημιουργικό. Δηλαδή, καθημερινά καταναλώνουμε άπειρο content, δημιουργείται παραπάνω content καθημερινά από όσο μπορεί να καταναλώσει ένας άνθρωπος σε μια ολόκληρη ζωή. Άρα πρέπει το content να κάνει stand out. Άρα όλο το παιχνίδι είναι στο δημιουργικό. Είτε αυτό λέγεται Instagram, είτε αυτό λέγεται TikTok. Τι είναι αυτό που κάνει μια ενέργεια με influencers πετυχημένη? Λοιπόν, το πρώτο είναι η επιλογή των σωστών influencers. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να ταιριάζουν με το brand μας και να έχουν το κοινό που θέλουμε να στοχεύσουν, αλλά και να διαλέγουμε τα κατάλληλα touch points και τα κατάλληλα κανάλια. Και το δεύτερο είναι το δημιουργικό, αυτό που ανέφερε και ο Νίκος. Η σημασία του δημιουργικού είναι πολύ μεγάλη. Και παρέα με τον influencer να τον αφήνουμε, όπως μας είπε και η Μυριτώ, να είναι αληθινός και να βγάζει περιεχόμενο, η ενέργεια μάλλον που κάνουμε και το brand μας, να ενσωματώνεται στο προφίλ του με έναν τρόπο φυσικό και όχι ψεύτικο. Με την εμπειρία σας και με τα ωραία report σας, ποιο είναι το average lifetime του in and out? Ποιο είναι, δεν άκουσα? Στην Ελλάδα, πόσο γρήγορα είσαι in και πόσο γρήγορα είσαι out? Από τι? Από το influencer Σαν influencer. περιβάλλον. Ναι, Σαν user ή σαν influencer? σαν influencer. Δεν το ξέρουμε αυτό, δεν το ρωτήσαμε στην έρευνα, αλλά αυτό μπορεί να μας το πει η Μυριτώ. Εξαρτάται, γιατί μπορεί να κάνεις κάτι, όπως έκανε η Νεφέλη Μέκ στη συνέντευξη του Μητσοτάκη και έγινε cancel. Δηλαδή, μπορεί να κάνεις κάτι που θα αντιδράσει ο κόσμος και αμέσως να γίνεις cancel. Η ερώτηση ήταν πιο πολύ οδηγός για τα brands, δηλαδή πόσο κοντά και πόσο γρήγορα πρέπει, πέρα από το real time και όλο το υπόλοιπο, πόσο γρήγορα πρέπει να ανησυχούν, πέρα από το να είναι συνέχεια alert. Το practical κομμάτι. 1 μήνα, 6 μήνες, 3 μήνες. Πότε ανανεώνουμε? Συγγνώμη, δεν κατάλαβα την ερώτηση. Να ανανεώσουμε τι, το brand, πόσο γρήγορα θα προλάβει έναν influencer που εμφανίζεται? Ναι, να ολοκληρώσει το life cycle με τον influencer. Στο παράδειγμα αυτό με το Tube Girl που έδειξε η Μαριάννα, κάποια διεθνή brands αμέσως είδανε τη συγκεκριμένη influencer η οποία έκανε χαμό και την πιάσανε πάρα πολύ γρήγορα. Οπότε αυτό είναι σημαντικό, να προλάβεις έναν influencer προτού καεί, ας πούμε, ή προτού διαφημίσει πάρα πολλά πράγματα. Η ταχύτητα παίζει ρόλο, ναι. Ωραία. Είπαμε για ταχύτητα, είπαμε για αληθινά. Quality, quantity. Πού ρίχνουμε περισσότερο το βάρος μας? Αν το καταλαβαίνω σωστά, καταρχάς ο κόσμος μας είπε ότι επειδή συχνά γίνεται στα meetings με τους πελάτες η εξής ερώτηση, ότι να πάμε με έναν influencer μεγάλο ή να πάμε με πολλούς μικρούς. Εδώ ο κόσμος απάντησε και είπε ότι εγώ εμπιστεύομαι πιο πολύ τον μεγάλο influencer. Άρα εκεί δουλεύει το quantity. Αλλά από εκεί και πέρα το quality έχει να κάνει με το σχεδιασμό της ενέργειας. Δηλαδή κατά πόσο θα ματσάρει σωστά το προϊόν με το κοινό και το ύφος του influencer. Θα έλεγα και τα δύο. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.